Τι θα γινόταν αν δεν χρειαζόταν πια να χρησιμοποιείς πολλά προϊόντα? Αν μία μόνο φόρμουλα ήταν αρκετή για να δώσεις στο τριχωτό σου όλα όσα χρειάζεται. Το Numi Hair δεν είναι απλώς άλλη μία θεραπεία μαλλιών. Είναι μια ολοκληρωμένη λύση που δρά στη ρίζα. Με την τεχνολογία Hydra-Stat, ισχυρά συστατικά όπως γλουταθιόνη, νιασιναμίδι, πεπτίδια χαλκού και απαραίτητα αμινοξέα διεισδύουν σε βάθος εκεί όπου ξεκινά η υγεία των μαλλιών. Ένα μόνο προϊόν για ενδυνάμωση της τρίχας, υγιές τριχωτό κεφαλής, ενυδάτωση, λίανση, προστασία από τη θερμότητα και αυξημένη πυκνότητα μαλλιών. Γιατί όταν φροντίζεις σωστά το τριχωτό σου, δεν χρειάζεσαι τίποτα άλλο. Numi Hair. Ένα προϊόν. Απόλυτη θεραπεία. Αρέωση, αδύναμο τριχωτό, μαλλιά χωρίς ζωντάνια. Μετά από έναν μόλις μήνα με το Numi Hair, η διαφορά είναι ορατή. Πιο πυκνή εικόνα, πιο δυνατή τρίχα, ένα τριχωτό που δείχνει και είναι πιο υγιές. Δεν πρόκειται για πολλά προϊόντα, ούτε για πολύπλοκες ρουτίνες. Ένα μόνο προϊόν, σχεδιασμένο να δρά στη ρίζα, εκεί όπου ξεκινούν όλα. Το Numi Hair προσφέρει ολοκληρωμένη φροντίδα στο τριχωτό της κεφαλής. Ενεργοποιεί και θρέφει σε βάθος, δίνοντας στα μαλλιά τις προϋποθέσεις να δυναμώσουν φυσικά. Αρέωση. Ορατό κενό στο τριχωτό, μαλλιά χωρίς όγκο. Μετά από 5 μήνες με το Numi Hair, η εικόνα αλλάζει ουσιαστικά. Περισσότερη πυκνότητα, πιο δυνατή τρίχα, ένα τριχωτό που δείχνει υγιές και ισορροπημένο. Χωρίς πολύπλοκες ρουτίνες και χωρίς πολλά προϊόντα. Ένα μόνο προϊόν που δρά στη ρίζα, θρέφει σε βάθος και δημιουργεί τις σωστές συνθήκες για φυσική ενδυνάμωση και ανάπτυξη. Όταν η φροντίδα ξεκινά από το τριχωτό, τα αποτελέσματα δεν είναι προσωρινά, είναι ορατά και διαρκή. Τι συμβαίνει όταν η επιστήμη συναντά την πραγματική φροντίδα μαλλιών? Η Σέρι από την Ινδιάνα των Ηνωμένων Πολιτειών εμπιστεύτηκε το Numi Hair και μέσα σε μόλις 9 μήνες τα αποτελέσματα μιλούν από μόνα τους. Πριν, τα μαλλιά της ήταν ταλαιπωρημένα και χωρίς ζωντάνια. Μετά, δείχνουν πιο υγιή, πιο δυνατά και πιο λαμπερά. Μετά από χρόνια εντυπωσιακών αποτελεσμάτων με τα προϊόντα της Numi, είχε υψηλές προσδοκίες. Και το Numi Hair όχι μόνο τις κάλυψε, αλλά τις ξεπέρασε. Σήμερα νιώθει κομψή, με αυτοπεποίθηση και όπως φαίνεται και στη φωτογραφία, τα μαλλιά της μιλούν από μόνα τους. Γιατί τα υγιή μαλλιά δεν είναι απλώς θέμα εμφάνισης. Είναι αίσθηση, είναι δύναμη, είναι αυτοπεποίθηση.